Το πρώτο ψάρι του Θανάση μεταεί. Για να δούμε. Έχεις ξαναβγάλει ψάρι? Μεταεί. Τάι ράμπερ. Νοέμπι Λέισουρ. Νοέμπι X5 μηχανάκι. Τάι γκούβι κεφαλή. Καλό Θανάση. Δείχνει να είναι καλό, δείχνει να είναι καλό. Δείχνει να είναι καλό. Τι σου λέγε ο Γκούβι? Τι σου λέγε? Άστε τώρα τι μου έλεγε. Πώς μπορεί να σωθεί η παρτίδα? Είναι καλό ή φέρεις κανένα χάνο? Να ετοιμάσαι από όχι δηλαδή? Δεν ξέρω, εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τώρα το... Κεφάλια πάντως κάνει καλά τώρα. Κόκκινο είναι. Ναι, μου σηκώθηκε για να σε πάνω από κάτω, θα τραβάμε τον ουρανό και σένα. Όχι ρε, γιατί τώρα δεν μπορώ, εκεί είμαι πιασμένο. Να ετοιμάσαι από όχι δηλαδή? Κάτσε λίγο, μην βιάζεσαι για Τι κάτσε ρε φίλε, άμα μου πεις τώρα από όχι δεν έχω έτοιμο, πώς θα το βγάλω? Τι είμαστε εσύ? Α, μπράβο. Τώρα μιλάς σωστά. Έλα, πάρ' το φάγκλο σου. Πάρ' το φάγκλο σου. Έλα, πάρ' το φάγκλο Τι σου. λες τώρα ρε φίλε? Άντε. Τι λες τώρα ρε φίλε? Καλορίζικο, το μισόμετρο φίλε, Τι λες καλορίζικο. τώρα ρε φίλε? Καλορίζικος. Έλα, να τον ακούς τον Γκούβι. Κάτσε. Ναι, δεν κάτσε κατωκότερα, μαλάκα τι κάτσε, πάρ' το φάγκλο σου φίλε. Τι λες τώρα Να τον ρε ακούς τον Γκούβι. Να τον ακούς τον Γκούβι φίλε μου. Πάρ' το φάγκλο σου. Με τι κεφάλι, Θανούλη? Με τι κεφάλι? Γκούβι. Τα γκουβί. Ωραίος, κυλίσιο. Κυλίσιο. Πού το ζω, ωραίος. Άντε.